Τι κάνετε εκεί, κύριε? Τα στοιχεία σας. Ζητώ συγγνώμη. Ειλικρινά, δεν μπορούσα να κρατηθώ. Αν είναι δυνατόν, στη θάλασσα βρήκες, άνθρωπε μου? Έχετε δίκιο. Έχετε απόλυτο δίκιο. Πάσχω από καρκίνο του προστάτη και πρέπει συνέχεια να... Λυπάμαι. Είναι σοβαρό? Δεν φαντάζομαι να θέλετε να κάνετε κάποιο κακό στον εαυτό σας. Όχι. Όχι, δεν θα έκανα ποτέ κάτι τέτοιο. Είναι πολύ σοβαρό, αλλά θα το παλέψω μέχρι τέλους. Καλή τύχη σας εύχομαι. Και το φερμουάρ σας.